Αυτός είναι ο Πέτρος, πατέρας 2 παιδιών και δουλεύει σε εργοστάσιο. Ένα τροχαίο του κόστισε το πόδι του, αλλά αυτό δεν το σταμάτησε. Όταν ήρθε σε εμάς, δεν ζητούσε μόνο ένα πρόσθετο μέλος για να περπατάει. Ζητούσε κάτι για να το αλλάξει τη ζωή. Και το έκανε. Ήταν ατύχημα, τροχαίο το 2007. Το πήρα πολύ ελαφριά να το πω, γιατί στο τροχαίο είδα ότι έχασα το μέλος μου εκεί. Και φυσικά τα πράγματα γίνανε πολύ πιο καλά όταν γνώρισα εσάς, κάναμε το τεχνητό μέλος. Είμαι αθλητής σφαιροβολίας και δισκοβολίας. Είμαι πρωταθλητής Ελλάδος 4η συνεχόμενη χρονιά. Έχω στόχους να φτάσω τώρα στην Παρολυμπιάδα το 2028 στο Λος Άντζελες. Τα παιδιά μου με βλέπουν και με καμαρώνουν και πιστεύω να ασχοληθούν και αυτά με τον αθλητισμό από εδώ και πέρα, γιατί θα είμαι ο coach τους. Στη Χλαμίδης Orthopedic Center βοηθάμε ανθρώπους να γράψουν τη δική τους ιστορία.